Μαργαρίτα, την είδες Μαργαρίτα? Την είδες φωτογραφία αυτή? Παίρνω βίντεο. Παίρνεις βίντεο? Δεν ξέρω. Μιχάλη. Δικό μου είναι. Δικό μου είναι. Μιχάλης μου ονομά σου, έτσι. Δεν βλέπω τίποτα. Μαύρη είναι. Ονομά σου Μιχάλης, έτσι. Ναι, Μιχάλης. Εμένα να δει και μου φωτογραφίες. Κι εγώ! Κι εγώ! Βίντεο, βίντεο. Κλεονίκη βίντεο. Πάλι απ' την αρχή. Κλεονίκη βίντεο. Λοιπόν, θέλω να πω, μισό λεπτό, θέλω να πει μισό. Έλα εδώ να τραβήξει λες και τραβάει βίντεο. Περνώ πάρα πολύ ωραία με τη Μέρη και τον Γιάννη και όλους. Μπορείς να τους δείξω όλους μία? Τους έχω δείξει ήδη. Άλλη μία. Γεια σου Μαργαρίτα. Γιατί θα μπώνει. Κάντε γεια. Επίσης έχουμε πιει πάρα πολύ. Γεια! Έχουμε πιει πάρα πολύ. Λοιπόν, πίνουμε από το μεσημέρι τσιπούρα. Ρακόμελα. Λοιπόν, πίνουμε τσιπούρα. Μπορούμε να ρίξουμε τον Μαγκλάρα και τον Θοδωρή. Αγόρια, πείτε γεια. Πείτε γεια, ρε. Θα παρεξηγηθούμε τώρα. Λοιπόν, πίνουμε τσιπούρα ρακομελάκια και είμαστε πάρα πολύ καλά. Έχει πάρα πολύ κακοκαιρία και πήγα και βόλτα με αυτό το κτίνος. Τη γουρούνα. Τη γουρούνα, ξέρω εγώ. Όχι, με το... Είναι ο Αποράκης Θεός. Αυτό που μας έδωσε αυτό. Πήγα βόλτα. Πάρα πολύ ωραία. Σ' άρεσε, Μ' άρεσε. Αλλά και δεν υπάρχει αυτή η φωτογραφία. Δεν υπάρχει. Γεια σου. Πού είσαι εσύ? Τέλος το βίντεο τώρα, δημόσιες σχέσεις. Πήγαμε μέχρι το Σταυρό.